Με τα ζώα υπάρχει επικοινωνία. Με καταλαβαίνω και τα καταλαβαίνω. Πότε είναι η ώρα τους να βγούνε, πότε ώρα να πάνε στο μαντρί. Τα ζώα σου μιλάνε. Αρκεί να το καταλαβαίνει. Το βουνό είναι η ζωή μου εδώ. Εγώ στον κάμπο δεν κάνω. Έχω μεγαλώσει στα βουνά με τα πράγματα και μ' αρέσει. Είναι τρόπος ζωής μου. Πουλάμε θερμοπύλες εδώ. Είμαστε τελευταίοι στα βουνά. Και στην κτηνοτροφία. Γιατί όπως βλέπω φθήνει.
τα ζωντανά θα σε θέλουν μέρα νύχτα κοντά. 365 μέρες το χρόνο δεν μπορείς να λείψεις. Ούτε να αρρωστήσεις, ούτε να πας πουθενά, ούτε τίποτα. Είσαι δεμένος με αυτά. Είναι όπως μάθει κανένας. Είναι τρόπος ζωής. Θα σηκωθώ το πρωί, θα πάω να αρμέξω τα κορίτσια, θα μαζέψω το γάλα, θα φάω τίποτα και θα φύγω να πάμε για βοσκή. Τώρα που είναι ζέστα, το μεσημέρι, αυτά κοιμούνται. Εγώ θα πάω να κάνω καμιά άλλη δουλειά μετά. Και το απόγευμα πάλι εδώ. Τόσα χρόνια η Ελλάδα ζει από την κτηνοτροφία, που το πρωτογενή τομέα πάνε να τον καταστρέψουν. Έχει καταστραφεί δηλαδή, αλλά όσο πάνε, χειρότερα. Ο κτηνοτρόφος και ο αγρότης είναι ο μόνος που δεν σε ρωτάει, έρχεται ο άλλος να σπάρει το εμπόρευμά σου και δεν σε ρωτάει πόσο κάνει. Σου λέει τόσο σου δώσω. Θες, καλώς, δεν θες. Έρχεται ο άλλος, παίρνει τα αρνιά, σου λέει 5 ευρώ. Όταν πας στο κρυοπολί όμως, θα σου πει: εγώ θέλω 15 κρυοπόλεις. Δεν ρωτάει ο καταναλωτής πόσο θες. Είμαστε πιο αδικημένοι. Το ότι είμαστε από τους τελευταίους είναι λυπηρό αυτό. Σε λίγα χρόνια δεν θα υπάρχει κτηνοτροφία, ορεινή κτηνοτροφία. Γιατί όλα τώρα είναι σταυλισμένα. Η ορεινή κτηνοτροφία έχει τελειώσει από εδώ. Σε λίγα χρόνια τα παιδιά δεν θα ξέρουν ότι πηγαίνει το πρόβατο, πηγαίνει η γίδα. Και τι παράγωγα, από τι βγαίνει το τυρί, από πού βγαίνει το γάλα, από πού το ένα, από το άλλο. Δεν τα μαθαίνουν και στα σχολεία αυτά, όπως έχω καταλάβει. Μέσα στο δάσος δεν νιώθω ποτέ μόνος. Λοιπόν, έχω παρέα τα κορίτσια, τα σκυλιά μου και όλα τα ζώα του δάσους. Στο βουνό δεν νιώθεις ποτέ μόνος. Μόνος νιώθει αυτός που θέλει να νιώθει μόνος. Η πιο δύσκολη είναι δύο περιπτώσεις. Πολλές είναι βέβαια, αλλά δύο θυμάμαι καλά. Ήταν όταν είχα πρωτοφτιάξει εγώ το δικό μου κοπάδι. Είχε πιάσει μια βροχή και χάθηκα στο βουνό. Είχε πιάσει ομίχλη και δεν ήξερα που πάω. Και κάποια στιγμή λέω τι γίνεται. Αλλά ευτυχώς μετά φύσηξε αέρας, πήρε το ναντάρα και προσανατολίστηκα. Και το δεύτερο, δεν υπήρχε λύκος όπως είναι τώρα. Τώρα δεν τα αφήνεις ούτε δευτερόλεπτα τα μάτια σου. Ήταν ελεύθερα στο βουνό. Και πάω το πρωί να τα μαζέψω και βρίσκω 8 φαγωμένα. Αυτό είναι... Τώρα να βλέπεις το βιό σου σφαγμένο είναι θέμα. Με τους λύκους είναι πρόβλημα.
Έχει μέσα ο τόπος. Και δεν βλέπω και λύση. Δεν έχουν αφήσει τίποτα. Όχι τα ζώα τα δικά μας μόνο. Τα δικά μας ο κύριος να τα φυλάξουμε, θα μας τα φάει. Και σκυλιά να έχεις, ο λίγος θα τα φάει. Γιατί ο λίγος έχει τακτική. Εάν είναι 2-3, θα έρθει ένας, θα πάρει τα σκυλιά και οι άλλοι πίσω τρώνε. Είναι πρόβλημα. Λένε ο άλλος πάρει σκυλιά, λέει πάρει σκυλιά. Εντάξει, χαζομάρες. Εντάξει, μπορεί να γλιτώσει. Αλλά 100% δεν είναι λύση αυτό. Είχα χάσει ένα πρόβατο κάποτε και είπαμε το έφαγε ο λύκος. Και το βρήκα μετά από 3 μέρες με 2 αρνιά. Χαρά μου ήταν απερίγραπτη, γιατί το είχα ξεγραμμένο. Οι δυσκολίες είναι πολλές στο επάγγελμα. Όπως είπαμε και πριν, είσαι 365 μέρες δεμένος με τα ζωντανά. Βρέχει, χιονίσει, πρέπει να είσαι κοντά. Άρρωστος να είσαι, πρέπει να σκοθείς να πας να τα ταΐσεις. Δεν ξέρουν αυτά. Ότι αρρώστιες, ότι κηδείες, ότι θανάτους, ότι είσαι καλά, δεν είσαι. Αυτά πρέπει να πας να τα ταΐσεις. Είσαι δεμένος με αυτά. Νιώθεις ελεύθερος στο βουνό. Αυτό είναι. Στο βουνό και στη φύση είσαι, πώς να το πω, κυρίαρχος. Δεν έχεις τον τίποτα άλλο. Χαρά να βλέπεις αυτό το πράγμα, να ξημερώνεις, να σηκώνεις το πρωί, να ξημερώνει η μέρα και να βλέπεις αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Εγώ δεν μπορούσα να ζήσω σε πόλη. Να ακούς τα κουδούνια το πρωί, τα Κύπρια τώρα, τα κουδούνια εδώ, παλιότερα είχα περισσότερα. Μεγάλη χαρά. Μελωδία. Ο ήχος της φύσης είναι πολύ. Όπως είπα και πριν. Τα κυπροκούδουνα, τα πουλιά. Τώρα δεν έχεις να βγεις απάνω στο βουνό να ακούσεις τον κούκου, τον κότσιφα, τα ειδόνι. Η φύση είναι γεμάτη μελωδίες. Η φύση είναι της υπομονής. Στη φύση πρέπει να έχεις υπομονή. Όπως έρχονται, αλλάζουν οι καιροί, οι εποχές, όλα με τη σειρά τους. Θα έρθει η άνοιξη, καλοκαίρι, φθινόπωρο. Έτσι πρέπει να έχεις και εσύ υπομονή. Το καθένα στον καιρό του. Ο άνθρωπος δεν θέλει πολλά πράγματα. Ο άνθρωπος πρέπει να απλουστεύει τη ζωή του. Δεν χρειάζεται πολλά. Μια στέγη να μην κρυώνεις, να κοιμάσαι και να συντηρήσει. Δεν θέλει πολλά άνθρωπος. Η ζωή είναι μικρή και τη ζωή πρέπει να την κλεντάς όσο μπορείς. Γιατί δεν ξέρεις πότε ξημερώνει, τι ξημερώνει τον καθέναν. Σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε. Αυτό δεν το ξέρει κανένας ποτέ.
Δεν θα διάλεγα ποτέ τη ζωή στην πόλη, την άνετη. Εδώ είναι η άνετη ζωή. Σηκώνεσαι το πρωί, είπαμε, και έχεις το κεφάλι σου ήσυχο. Ξέρεις ότι θα κάνεις αυτό. Δεν έχεις κανένα πάνω από το κεφάλι σου, δεν έχεις το θόρυβο, δεν έχεις το άγχος, δεν έχεις τίποτα. Εντάξει, θα αγχωθείς για τη δουλειά σου εδώ, αυτό δεν είναι τίποτα. Το χωριό είναι περίπου 80 κατοίκων. Με την κτηνοτροφία δεν ασχολείται άλλος. Είμαι ο τελευταίος. Πιστεύω ότι είμαι ο τελευταίος. Λυπηρό αυτό για το χωριό. Αν είχα επενδύσει με ένα παιδί που θέλει να φύγει από την πόλη, η ζωή στην πόλη δυσκολεύει όσο πάει. Θα του έλεγα ναι, πολύ καλά θα κάνει να έρθει στο χωριό. Τα χωριά θέλουν κόσμο. Λοιπόν, το να ζεις κοντά στα ζώα, είσαι ελεύθερος. Είναι ελευθερία.